Μπείτε στο Google, απλά πατήστε EduJob και θα δείτε ακριβώς για το τι θα συζητήσουμε. Δεν θα το κάνουν μόνο οι νέοι όμως της παρέας. Θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνουν και γονείς που έχουν νέους στο σπίτι και είναι άνεργοι. Γιατί όχι, πολλοί νέοι γονείς ξέρουν και χρησιμοποιούν και τους υπολογιστές. Άρα Google, EduJob και θα καταλάβετε τι ακριβώς θα κάνουμε αυτή την ώρα έως τις 8. Μ' άρεσε πολύ ο τίτλος. Θα κάνουμε τα όνειρά μας επάγγελμα. Δύο ωραίες κοπέλες καλεσμένες σήμερα εδώ στο κεντρικό ραδιοθάλαμο του Α989 και παρεούλα θα πάμε έως τις 8 να τα συζητήσουμε όλα αυτά αναλυτικά. Είναι η Νίκη Μπιγκού, σας έλεγα ότι την ξέρετε, έρχεται εδώ πρωί και φεύγει βράδυ πάρα πολλές φορές. Είναι ψυχολόγος, αλλά θα συζητήσουμε και κάτι διαφορετικό αυτή τη φορά μαζί της. Και μαζί, καταρχήν καλησπέρα Νίκη μου. Έλα, μην μου είσαι σφιγμένη, εδώ δεν είμαι. Όχι, θα χαλαρώσουμε. Θα χαλαρώσουμε σιγά σιγά. Είναι και η πρώτη φορά που τα λέμε μαζί. Ναι. Σε έχω ακούσει όμως έτσι κι αλλιώς πάρα πολλές φορές. Και μαζί είναι και η Αθηνά Πετρέλη. Ας το πούμε τώρα είναι λίγο συνάδελφος, γιατί έχει αναλάβει την επικοινωνία και την προβολή όλου αυτού του εγχειρήματος. EduJob. Σας το ξαναλέω. Μπείτε τώρα στο Google να το πατήσετε, να το πληκτρολογήσετε, έτσι ώστε να δείτε τι ακριβώς θα κάνουμε. Γεια χαρά και σε ευχαριστώ πολύ που είσαι κοντά μας. Ορίστε. Έχει φάει το φαΐ της και μιλάει όπως πρέπει. Νίκη, δύναμη. Λοιπόν, τέλεια. Να δούμε τι ακριβώς είναι το EduJob. Δηλαδή, τι ακριβώς θα δουν τώρα όσοι το πληκτρολογήσουν στο Google. Περί τίνος πρόκειται, να το πούμε απλά. Πρόκειται λοιπόν για μια πλατφόρμα επαγγελματικής καθοδήγησης, η οποία απευθύνεται σε μαθητές, φοιτητές και ενήλικες γενικότερα. Ωραία. Άρα λοιπόν πολύ σωστά έκανα και είπα και σε μεγαλύτερους, γιατί και σε ιδιαίτερως παραγωγικές ηλικίες μένουμε πάρα πολύ χωρίς εργασία, αλλά και κυρίως γονείς που είναι σχετικά νέοι και έχουν και μεγάλα παιδιά και θέλουν να βοηθήσουν με έναν τρόπο. Πώς σας ήρθε η ιδέα να το δημιουργήσετε, πώς ήρθε η ιδέα να δημιουργηθεί αυτός ο τόπος μέσα στον οποίο ο καθένας μπορεί να ψάξει και να δει τι θέλει? Προέκυψε από την ανάγκη, βλέποντας ότι ο κόσμος αναζητά ουσιαστικά πληροφορίες όσον αφορά στην αγορά εργασίας, για θέσεις εργασίας, όσον αφορά στο τι τομέα θα ακολουθήσω στη ζωή μου, να κάνω κάτι που θα το αγαπήσω, να έχει κάποιο αντίκρισμα για εμένα και μετά για την αγορά εργασίας γενικότερα. Οπότε, βλέποντας αυτά, έχουν φτιάξει μια πύλη η οποία απευθύνεται σε αυτές τις τρεις ομάδες και καλύπτει ουσιαστικά όλο το κοινό. Νίκη μου, ορίστε. Η δική σου συμβολή ποια είναι σε αυτό? Γιατί υπάρχει ένα κομμάτι που έχει να κάνει και με την ψυχολογία και είναι ένα πολυσύνθετο κομμάτι αυτό. Και το λέω από κάθε άποψη. Πρώτα απ' όλα, έτσι κι αλλιώς καταλαβαίνουμε όλοι την σπουδαιότητα του να μπει κάποιος να ψάξει να βρει κάτι περισσότερο μέσα σε μια τέτοια διαδικτυακή πλατφόρμα. Ένα, το κρατούμενο. Και δεύτερον, η ψυχολογία ως εφόδιο και ως πτυχή, τη στιγμή ας πούμε που θέλουμε να πάμε σε μια συνέντευξη, να συμπληρώσουμε ένα καλό βιογραφικό, μια καθοδήγηση κτλ. Η συμβολή λοιπόν ενός ψυχολόγου μέσα σε όλο αυτό το εγχείρημα είναι κυρίως το συμβουλευτικό κομμάτι, δηλαδή το πώς βοηθάμε κάποιον που ενδιαφέρεται να ανακαλύψει καταρχάς τον εαυτό του και τις δυνατότητές του και να κάνει αυτό που πραγματικά του αρέσει και τον ευχαριστεί, τον ικανοποιεί. Δηλαδή εμείς ουσιαστικά θέλουμε να τον βοηθήσουμε να βγάλει από μέσα του τι είναι αυτό που τον εκφράζει περισσότερο και να κάνει το όνειρό του επάγγελμα, αυτό που είπε στην αρχή. Κυρίες μου, το πρώτο απλό έτσι ερώτημα που θα διατυπωθεί τώρα από φίλες ακροάτρες και ακροατές είναι πάρα πολύ απλό και δεν είναι καθόλου απλοϊκό. Είναι πραγματικό. Πώς μπορώ να βγάλω από τον εαυτό μου αυτό που θέλω να κάνω τη στιγμή που έξω επικρατεί αυτό που επικρατεί? Λοιπόν, σωστά. Η ψυχολόγος μας. Σας ακούμε. Ψυχολόγος. Τι συμβαίνει? Εσείς καταρχήν δεν είστε γραφείο έβρεσης εργασίας. Όχι, σε καμία περίπτωση. Έτσι, μπράβο, να το εξηγήσουμε αυτό και θα το πούμε και με απλά λόγια. Ναι, είναι άλλο πράγμα αυτό. Εμείς ακριβώς είμαστε εκεί, προσφέρουμε κάποιες υπηρεσίες διαδικτυακά. Επομένως, απευθυνόμαστε στους ανθρώπους που κατοικούν σε όλα τα σημεία της Ελλάδας. Και τι κάνουμε? Τους βοηθάμε να ανακαλύψουν μέσα από κάποιες υπηρεσίες κάποια ερωτηματολόγια επαγγελματικού προσανατολισμού
και γενικότερα συμβουλευτικής εργασίας, να βρουν ποια είναι τα δυνατά του σημεία, ποια είναι τα ενδιαφέροντά τους, να τα ανακαλύψουν οι ίδιοι, να γίνουν γνώστες αυτών των ικανοτήτων και έτσι να τα προωθήσουν περισσότερο και καλύτερα στην αγορά εργασίας και στην αναζήτηση της εργασίας που τους ενδιαφέρει και τους απασχολεί. Πόσο καιρό λειτουργεί αυτή η πλατφόρμα? Περίπου 1 χρόνο. Έχει δηλαδή μια σχετική, αν θέλεις, εμπειρία. Ναι, έχουμε αρκετή εμπειρία και στελεχώνεται άλλωστε και από το εγχείρημα αυτό, μάλλον υποστηρίζεται από ανθρώπους που έχουν εμπειρία στο συγκεκριμένο κομμάτι, από διάφορες επιστήμες. Μπορούμε να το εξηγήσουμε αυτό, γιατί σίγουρα έχει ενδιαφέρον να καταλάβουν και οι ακροάτριες και οι ακροατές μας ακριβώς ότι είναι ειδικοί άνθρωποι αυτοί που ασχολούνται με το EduJob, έτσι ώστε να ξέρουν ότι έχει βάση αυτό που συμβαίνει εκεί. Ωραία. Όταν αναζητούμε τον εαυτό μας επαγγελματικά, ψάχνουμε να δούμε δηλαδή ποια είναι η ταυτότητά μας, το προφίλ μας το επαγγελματικό. Έχουμε ανάγκη καταρχάς να γνωρίζουμε τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς μας, άρα και χρειαζόμαστε ψυχολόγους να μας βοηθήσουν να τα ανακαλύψουμε. Χρειαζόμαστε μετά πληροφορίες για το τι ισχύει στην αγορά εργασίας, άρα και χρειαζόμαστε οικονομολόγους και ειδικούς από κοινωνικές επιστήμες που ερευνούν τους τομείς αυτούς και μας δίνουν την πληροφόρηση. Άρα καταλαβαίνουμε ότι ο επαγγελματικός προσανατολισμός είναι ουσιαστικά ένας συνδυασμός και με άλλο μια σύμπραξη όλων αυτών των επιστημόνων για να έχουμε ένα αποτέλεσμα ολοκληρωμένο. Έτσι κι αλλιώς έχει πάρα πολλές πτυχές όλη αυτή η ιστορία και ταπεινή μου άποψη ότι έτσι και πρέπει να αντιμετωπίζεται. Έτσι πρέπει να το διαχειρίζεται κάποιος που θέλει να κάνει κάτι τέτοιο, γιατί ακριβώς είναι πολύπλευρο ως ζήτημα. Συντονισμένοι πάντα στον Α989. Σε λίγο θα εξηγήσουμε πώς ακριβώς λειτουργεί αυτή η πλατφόρμα. Θα πιάσουμε ενότητες, έτσι όπως τις έχουμε μπροστά μας κι εμείς. Εσείς δεν έχετε παρά να πληκτρολογήσετε στο Google EduJob για να δείτε τι ακριβώς θα κάνουμε. Θα μπούμε κι εμείς τώρα εδώ πέρα, θα το έχουμε μπροστά μας και θα το πάμε βήμα-βήμα. Συμφωνήσαμε? Συμφωνούμε απόλυτα. Τέλεια. At Skid Row. Big dreams, gangsta. Said you had to leave to start your life over. I was like, no, please, stay here. We don't need no money, we can make it all work. But he headed out on Sunday, said he'd come on Monday. I stayed up waiting, anticipating and pacing, but he was chasing. Baby girl, caught up in the game, it was the last I heard. I will love you till the end of time. I will wait 1,000,000 years. Promise you'll remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those pictures before. Say you'll remember, baby, say you'll remember, baby. I will love you till the end of time. You went out every night, and baby, that's alright. I told you that no matter what you did, I'd be by your side. 'Cause I'm a ride or die, whether you fail or fly, or shit, at least you tried. But when you walked out the door, a piece of me died. Told you I wanted more, I would've had it mine. Just wanted like before, we were dancing all night. Then they took you away, stole you out of my life. We just need to remember. I will love you till the end of time. I will wait 1,000,000
Έχουμε και ένα δώρο υπέροχο και ευχαριστούμε πάρα πολύ τις καλεσμένες μας. Ιδιαιτέρως χρήσιμο, θα το εξηγήσουμε. Είναι για 3 από εσάς. Εσείς να έχετε κατά νου τη διαδικασία που πρέπει να στείλετε τη συμμετοχή σας. SMS 989 και ενώ θα σας πω σε λιγάκι τι, να βάλουμε μια λέξη κλειδί. Έτσι ώστε να συμφωνήσουμε και αποστολή στο 19400. Μην ξεχάσουμε να πούμε την καλησπέρα μας στην Μπόμπη Ματζίκα που είναι στην ρύθμιση του ήχου, εδώ απέναντί μας. Και βεβαίως μην ξεχάσουμε τον Γιώργο Φαμελιάρη που έχει όπως πάντα τις υπέροχες μουσικές επιλογές και το Μαράκι. Μαρία Καφετζή στην αρχιδεξιά και επιμέλεια παραγωγής αυτής της εκπομπής. Σας έχω παρακαλέσει από την έναρξη της δεύτερης ώρας της εκπομπής να πληκτρολογήσετε στο Google EduJob έτσι ώστε να δείτε τι ακριβώς κάνουμε αυτή την ώρα. Έχουμε μπει και εμείς εδώ. Έχουμε μπροστά μας τη σελίδα, αρχική και τα λοιπά, πύλη, αρθρογραφία και κάνε τα όνειρά σου επάγγελμα. Αυτό από μόνο του μ' αρέσει ιδιαιτέρως. Η ψυχολόγος πρέπει να το έχει γράψει αυτό. Πριν προχωρήσουμε, επειδή θέλουμε και μας αρέσει να σας προτείνουμε πράγματα, μου ήρθε ένα βιβλίο από τις εκδόσεις Κέντρος, να πω την αλήθεια, εγώ το ζήτησα για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Θέλω μόλις το διαβάσω να σας κάνω μια παρουσίαση. Ο τίτλος σε ξεγελά λιγάκι. Λέει «Μαθαίνοντας ποδήλατο». Δεν έχει να κάνει με αυτό. Δεν έχει να κάνει καθόλου όμως με το ποδήλατο. Απλώς το ποδήλατο δίνει την αφορμή. Ιστορίες μιας ρευστής εποχής λοιπόν. Αυτό είναι το ζητούμενο. Επιλογή κειμένων από τον Κώστα Κατσουλάρη. Πρόκειται λοιπόν για 19 πρώτα εμφανιζόμενους συγγραφείς. Πάτησαν ορθοπεταλιά στην ανηφόρα εντός εισαγωγικών της πεζογραφίας. Γι' αυτό σας είπα η σημειολογία μετράει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και δημιούργησαν εισάριθμες σύγχρονες ιστορίες πόλης. Με πηγή έμπνευσης τι άλλο το ποδήλατο. Στεγάζονται λοιπόν κάτω από αυτόν τον τίτλο και έτσι βγήκε αυτό το βιβλίο, το οποίο θα σας το παρουσιάσω πάρα πολύ σύντομα. Επιστροφή λοιπόν στην θεματολογία μας, που έτσι κι αλλιώς έχουμε άπειρο χρόνο έως τις 8 να το συζητήσουμε. EduJob, και λέγαμε πριν το τι ακριβώς εξυπηρετεί η ύπαρξη αυτής της ηλεκτρονικής πύλης. Καλεσμένες μας δύο κυρίες αυτή την ώρα, η Νίκη Πίγκου που είναι ψυχολόγος και μισό λεπτάκι, το έχω εδώ πέρα, εύκολο γι' αυτό, Αθηνά Πετρέλη, έτσι. Σωστά. Ωραία. Η Αθηνά Πετρέλη ασχολείται περισσότερο με την επικοινωνία όλης αυτής της ιστορίας και την προβολή. Έχουμε μπροστά μας τη σελίδα, κυρίες μου. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε λοιπόν την πύλη EduJob και το e-mentoring. Θα πήγαινα αρχικά στην πύλη EduJob για να πω στο κοινό που μας ακούει τι πληροφορίες μπορεί να πάρει. Έχεις το mouse εδώ πέρα, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις όπως θέλεις. Τι πληροφορίες λοιπόν μπορεί να βρει. Μ' αρέσει που στη ζωντανή εκπομπή γίνονται όλα όπως πρέπει. Όπως είστε εσείς τώρα στο γραφείο σας, έχετε ενδεχομένως τον υπολογιστή ή το λάπτοπ. Έτσι κάνουμε και εμείς τώρα, και εδώ πέρα η Αθηνά και η Νίκη έχουν μπει μέσα και μας εξηγούν. Τι είδαμε τώρα στην πύλη εδώ, τι βλέπουμε? Βλέπουμε μια πληθώρα πληροφοριών, η οποία έχει να κάνει με τα εξής. Μπορεί λοιπόν κάποιος που ψάχνει για σπουδές, είτε σε Ελλάδα είτε σε εξωτερικό, να αναζητήσει όλα τα εκπαιδευτικά ιδρύματα, τα οποία τον ενδιαφέρουν για όλους τους τομείς. Οπότε, πηγαίνοντας στην εκπαίδευση, αναζήτηση σπουδών, μπορεί να βρει όλα τα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Αντίστοιχα, έχει γίνει ένα κομμάτι μιας έρευνας. Λέει, το εξηγεί. Μισό λεπτάκι, δεν βιαζόμαστε. Λέει προπτυχιακές, μεταπτυχιακές σπουδές. Μην ανησυχείς, βλέπω ακόμη εκεί. Εγώ δεν βλέπω. Αχ, δεν τόσο σαν. Μετά, σπουδές λέει με προοπτικές. Ναι, γύρνα το. Εσύ δεν βλέπεις γιατί είναι γυρισμένο σε μένα. Χρηματοδότηση σπουδών. Χρήσιμο αυτό. Ακριβώς. Χρηματοδότηση σπουδών. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει, ας πούμε, να πάει να σπουδάσει κάτι ή για ένα μεταπτυχιακό ή για προοπτυχιακές σπουδές, ξέρω εγώ, στο Λονδίνο, θα ξέρει πάνω κάτω και τι θα του κοστίσει. Αυτό είναι το ένα μέρος. Και το άλλο είναι όλες οι υποτροφίες που μπορεί να βρει κάποιος που βρίσκεται στην Ελλάδα για να σπουδάσει είτε εδώ είτε έξω. Και υποτροφίες λοιπόν. Ναι. Εξαιρετική δουλειά. Και είναι και μια υπηρεσία που έχουμε που έχει να κάνει με αυτό ακριβώς. Αναλαμβάνουμε κάποιον εμείς για να το βρούμε ανάλογα με το προφίλ του, υποτροφία για εκείνον. Εξαιρετικό. Για πάμε δίπλα. Εκεί που λέει επαγγέλματα. Να ό,τι θέλεις, ό,τι θες. Ότι υπάρχει και μια ενότητα αναζήτηση σπουδών που κάποιος μπορεί να βρει ποιες σπουδές έχουν όντως αντίκρισμα στην αγορά για την επόμενη δεκαετία. Δηλαδή, βάσει μελετών έχουμε καταλήξει σε ορισμένα επαγγέλματα που αυτά θα έχουν. Ομάδες. Ακριβώς. Ναι, ωραία.
που έχουν προοπτική την επόμενη δεκαετία στην αγορά εργασίας. Οπότε είναι μια μηχανή αναζήτησης πιο εξειδικευμένη αυτή και μπορεί κάποιος να αναζητήσει ιδρύματα είτε εδώ είτε έξω στην Ευρώπη που τον ενδιαφέρουν. Είναι ένα άτυπο είδος επαγγελματικού προσανατολισμού. Δεν το έλεγα άτυπο, γιατί ίσα-ίσα στηρίζεται σε μελέτες. Το λέω άτυπο για να μην πω ότι είναι ένα πάρα πολύ ουσιαστικό. Ουσιαστικά έτσι, είναι έτοιμη πληροφόρηση. Ναι, είναι έτοιμη. Και αυτό το έχετε ψάξει εσείς, έτσι. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή, ας πούμε, επειδή θα ρωτήσει τώρα κάποια φίλη ακροάτρια ή κάποιος φίλος ακροατής, μπορούμε να πούμε κάποιες τέτοιες ομάδες? Μπορούμε, αλλά νομίζω ότι είναι ένα θέμα που θα μπορούσε να είναι ένα θέμα ολόκληρης εκπομπής. Θα το κάνουμε αυτό, αλλά να τους προειδεάσουμε. Εγώ το είπα πριν μπείτε στο στούντιο, ότι θα βγάλουμε τίτλους εκπομπής. Και ανατακτά χρονικά διαστήματα θα είστε εδώ, έτσι ώστε να το ειδικεύουμε κάθε φορά. Αλλά να δώσουμε τώρα, γιατί μας ακούει ο κόσμος και θέλει να πάρει μια γεύση. Ποια επαγγέλματα, ας πούμε, 10 μου είπατε? Όχι, είναι παραπάνω. Θα μπορούσα ενδεικτικά να αναφέρω για διάφορους τομείς τα πράσινα επαγγέλματα. Άκουσα και πριν την εκπομπή που αφορούσε τα φωτοβολταϊκά. Πράσινα επάγγελμα τι είναι, δηλαδή ΓΑΠ? Τα φωτοβολταϊκά είναι ένα κομμάτι. Που ακριβώς συνδέεται με το προηγούμενο. Συνδέεται με το προηγούμενο μέρος της εκπομπής. Ένα μέρος είναι αυτό. Θα μπορούσα επίσης να αναφέρω στο κομμάτι των παιδαγωγικών σπουδών ότι είναι ειδική αγωγή που έχει και αυτό φαίνεται να έχει μέλλον στην επόμενη δεκαετία. Ειδική αγωγή ασχοληθήκαμε χθες. Με ειδική αγωγή. Ακριβώς. Τον εκπαιδευτικό που είχαμε από το πρώτο ειδικό δημοτικό σχολείο Κερατσινίου, δημοτικό γυμνάσιο είναι στην ουσία, γιατί αυτές είναι οι ηλικίες, και μας έλεγε αυτό το πράγμα, ότι υπάρχει έντονο ενδιαφέρον. Ακριβώς. Ειδική αγωγή λοιπόν, άλλο. Θα μπορούσα να αναφέρω στα οικονομικά η λογιστική. Και χρηματοοικονομική ανάλυση. Και ιδίως όταν είσαι λογιστής στην Ελλάδα. Βέβαια. Όσο παίρνουν φόροι. Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι τόσο πολύπλοκο το σύστημα που. Καλά, φέτος οι λογιστές νομίζω ότι ήταν από τις μόνες επαγγελματικές κατηγορίες που και οι μαλλιά να είχαν τάχασαν. Αυτό. Το επάγγελμα της χρονιάς. Όμως ήταν οι σίγουροι που είχαν πελατεία, έτσι, λόγω των. Γιατί ποιος τους πληρώνει? Δεν μίλησα για χρήματα, μίλησα για πελατεία. Εμένα ο λογιστής μου πάντως έχει τευτέρι. Ακόμα? Ναι, ο λογιστής μου έχει. Όχι, τι ακόμα. Και παλιά δεν είχε, το ξαναέβγαλε ο άνθρωπος. Λοιπόν, άλλο. Εγώ προτείνω ακριβώς πάνω σε αυτό να κάνουμε μια ολόκληρη εκπομπή. Δηλαδή, ακριβώς τα επαγγέλματα με μέλλον. Θα κάνουμε. Και μπορούμε να το αναπτύξουμε αυτό ακόμα περισσότερο, ενδεχομένως και με κάποιους άλλους καλεσμένους που είναι από το χώρο αυτό. Δηλαδή, λέμε για τη λογιστική. Να έχουμε έναν καλό επαγγελματία λογιστή, να το διευρύνουμε κτλ. Αδίκησα πριν τα πράσινα επαγγέλματα. Όχι, ρε φίλε, δεν είναι πράσινο επάγγελμα. Για πράσινα άλογα μας λέει. Εντάξει, αυτό. Να τα διορθώνουμε. Τέτοια λάθη και ιδίως πολιτικά δεν πρέπει να τα κάνουμε εμείς. Κλείσαμε την αναζήτηση σπουδών. Το κομμάτι αυτό, ναι. Τέλεια. Έχει και κάποιες πληροφορίες γενικά για κάποιον που θέλει να σπουδάσει είτε εδώ είτε έξω. Όσον αφορά σε σύντηση, για πάσο, οτιδήποτε. Ξεκινάω τώρα και πάω αύριο στο πανεπιστήμιο. Τι πρέπει να κάνω? Είμαι φοιτητής, έχω περάσει τώρα και χρειάζομαι πληροφορίες. Οπότε μπορεί να βρει οτιδήποτε. Πρακτικές, ναι. Καθοδήγηση ουσιαστικά. Εντυπωσιακό. EduJob, σας το ξαναλέω. Αν είστε τώρα νέοι στην παρέα μας, αν είστε γονείς, αν είστε άνεργοι σε οποιαδήποτε ηλικία, μπείτε μέσα. Τώρα μιλάμε για ένα κομμάτι που έχει να κάνει με σπουδές, έτσι. Ακριβώς. Γιατί θα πάμε σε άλλα πράγματα παρακάτω που έχει να κάνει και με άλλες ηλικίες. Ξεκάθαρο είναι αυτό. Αλλά μπείτε μέσα στο EduJob για να δείτε τώρα στο Google τι ακριβώς κάνουμε. Και να προετοιμαστούν οι τρεις πρώτοι που είναι τώρα στην παρέα μας. Με την πολύ απλή διαδικασία θα μας στείλετε εδώ ένα SMS-άκι. Τα τρία πρώτα.
Και αμέσως μετά την σύντομη επίσκεψη που θα κάνουμε στην αγορά, θα στείλετε το SMS εκεί που θα σας πούμε και θα σας πούμε και τι ακριβώς θα γράψετε. Τι θα δώσουμε, τι λέτε να δώσουμε? Θα δώσουμε 3 υπηρεσίες επαγγελματικού προσανατολισμού για μαθητές. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό, να το εξηγήσουμε λιγάκι? Όχι, θα το εξηγήσουμε αμέσως μετά τη διακοπή. Για να είμαστε τυπικοί και συνεπείς με το ρολόι που έχουμε απέναντί μας. The city was sticky and cruel. Maybe I should have called you first, but I was dying to get to you. I was dreaming while I drove the long straight road ahead. Yeah. Could taste your sweet kisses, your arms open wide. This fever for you was just burning me up inside. I drove all night to get to you. Is that alright? I drove all night, crept in your room, woke you from your sleep to make love to you. Is that alright? I drove all night. Α989 στους 98,9. Παρακαλώ. Καλησπέρα, μόλις ανοίξατε το ραδιόφωνο σας. Δεν ξέρω, σήμερα ο ουρανός δεν έχει ωραίο χρώμα όπως είχε χθες που έπαιζε λίγο με τα σύννεφα ο ήλιος καθώς έδιε. Ήταν πιο ωραίο, αλλά εντάξει, είναι ήσυχο το απογευματάκι. Η θερμοκρασία 35 χτύπησε. Για μπάνιο είναι ακόμη. Λες για κανένα βραδινό ρε Πόπι. EduJob. Αν δεν έχετε πιχάνετε, γιατί έχουμε ξεκινήσει ήδη τη διαδικασία, μου βγήκες από την πύλη και τώρα που έχουμε να πιάσουμε την άλλη ιστορία Αθηνά μου, εδώ είμαστε, στα επαγγέλματα εργασία. Λοιπόν, πριν κάνουμε αυτό, να δώσουμε το δώρο μας. Είπαμε 3 προγράμματα, διορθώστε με, μάλλον συμπληρώστε, τι δίνουμε? Για μαθητές. Τι σημαίνει πρόγραμμα επαγγελματικού προσανατολισμού για μαθητές? Ένας μαθητής συμπληρώνει μια σειρά από ερωτηματολόγια υπό την καθοδήγηση πάντα ενός συμβούλου, ενός μέντορα. Ηλικίες μαθητών? Από τρίτη γυμνασίου μέχρι να και τρίτη ηλικίου. Ωραία, τέλεια. Και αφού συμπληρώσει λοιπόν μια σειρά από ερωτηματολόγια και τεστ, προκύπτει στο τέλος μια αναφορά προσωπική με το επαγγελματικό προφίλ του κάθε μαθητή, που του λέμε εκεί μέσα ποιες επαγγελματικές ομάδες είναι πιο ταιριαστές στο δικό του προφίλ. Άρα του δίνουμε μια πρώτη γεύση των δικών του ενδιαφερόντων και σε ποιες δηλαδή σχολές θα μπορεί να τέλεια. Και νομίζω το τέριασμα. Από τρίτη γυμνασίου, λοιπόν, αν έχετε παιδιά από τρίτη γυμνασίου μέχρι τρίτη ηλικίου, μπορείτε να στείλετε τώρα ένα μήνυμα. Οι 3 πρώτοι θα κερδίσουν από ένα τέτοιο πρόγραμμα επαγγελματικού προσανατολισμού για τα παιδιά σας. Να είναι όμως αυτή την ηλικία. 989 κενό πρόγραμμα αποστολή στο 19400. 989 κενό πρόγραμμα αποστολή στο 19400 και 3 πρώτοι θα κερδίσετε για τα παιδιά σας από ένα τέτοιο, να μην το πούμε μάθημα, όπως είπαμε, πρόγραμμα επαγγελματικού προσανατολισμού από το EduJob. Οπότε νομίζω ότι είναι χρήσιμο. Εγώ να σε διακόψω λίγα και δεν διακόψεις καθόλου. Το λέω εμπειρία, δεν το λέω ούτε πρόγραμμα. Είναι μια εμπειρία, γιατί μέσα από αυτή ανακαλύπτεις πράγματα για σένα και τελικά σου δίνονται και κάποιες προτάσεις. Οπότε έχεις έτσι μια πιο σφαιρική εικόνα για τον εαυτό σου. Ωραία. 989 κενό πρόγραμμα αποστολή στο 19400 και αν είστε γονείς και έχετε παιδιά σε αυτή την ηλικία, να πάτε στο EduJob και θα σας διευκολύνουν πάρα πολύ στο να βγάλουν από τα παιδιά σας ό,τι έχουν μέσα ως όρεξη, ως επαγγελματική προοπτική, ως ενδιαφέρον για το τι θέλουν να κάνουν. Λοιπόν, πάμε στην στήλη τώρα επάγγελμα εργασία. Τι είναι αυτό? Μπορεί κανείς να βρει περιγραφές επαγγελμάτων. Ουσιαστικά ένα παιδί θέλει να μάθει τι σημαίνει πολιτικός μηχανικός, τι σημαίνει οικονομολόγος. Ωραία. Οπότε λοιπόν μπορεί να βρει περιγραφές επαγγελμάτων. Όχι, το κλείσα. Ναι, εντάξει, το φτιάχνω εγώ. Το λάθος.
Και αντίστοιχα υπάρχει μια ενότητα που αφορά στην αναζήτηση εργασίας. Και υπάρχουν τεχνικές που μπορεί κάποιος να βρει, όπως π.χ. πώς να κάνει σύνταξη του βιογραφικού του, της συνοδευτικής επιστολής και οδηγίες για μια συνέντευξη. Και στη συνέχεια υπάρχει και μια ενότητα στην αρθρογραφία μας με θέσεις εργασίας που ανακοινώνουμε καθημερινά. Είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Τις οποίες πώς τις συγκεντρώνετε αυτές τις θέσεις εργασίας? Είναι ένα κομμάτι νομίζω και δύσκολο. Ακριβώς. Είναι. Και πόσο θα χαίρεστε όταν βλέπετε ότι υπάρχουν θέσεις εργασίας? Εντάξει, υπάρχουν ακόμα, ευτυχώς. Υπάρχουν ειδικοί επιστήμονες που ασχολούνται με την έρευνα κάθε μέρα στο διαδίκτυο για τέτοιες θέσεις και τις αναρτούμε κατευθείαν με το που θα τις βρούμε. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα τι έχω να ρωτήσω από τη στήλη επάγγελμα εργασία? Κάτσε, βοήθησε με. Ίσως για τις τεχνικές να έλεγε κάποια πράγματα περισσότερα η Νίκη. Έχει να κάνει με το βιογραφικό κυρίως και την προετοιμασία για τις συνεντεύξεις. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο κεφάλαιο. Πολύτιμο. Είσαι ψυχολόγος, ξέρεις κάτι? Πες ότι ο Δημήτρης έψαχνε τώρα δουλειά και μέσω του EduJob ήταν σε μια επικοινωνία μαζί σου και σου έλεγε: εντάξει, έχω ένα πολύ καλό βιογραφικό, αλλά ρε παιδί μου, στην συνέντευξη έχω ένα πρόβλημα. Πώς θα με βοηθούσες έτσι ώστε να είμαι ιδιαιτέρως αποτελεσματικός σε μια συνέντευξη την ώρα που ψάχνω και αναζητώ δουλειά? Θα κάνουμε μαζί σαν ένα παράδειγμα, σαν μια προσομοίωση, ας πούμε, της συνέντευξης. Αρχικά θα μου έλεγες για ποιο επάγγελμα ενδιαφέρεσαι, για ποια μάλλον θέση επαγγελματική ενδιαφέρεσαι. Θα έβλεπα το βιογραφικό σου και εκεί πέρα ίσως κάνουμε κάποιες διορθώσεις και μετά θα κάναμε μαζί σαν μια αναπαράσταση της συνέντευξης και θα σου έλεγα λοιπόν ότι ίσως θα πρέπει να διορθώσεις αυτό το κομμάτι, πώς παρουσιάζεις τον εαυτό σου ή πώς πρέπει να στέκεσαι ή πώς πρέπει να μιλάς. Αυτό που λέμε γλώσσα σώματος. Γλώσσα σώματος. Για πάρτο, δώσε 2-3 παραδείγματα. Έχουν στείλει ήδη 2 ακροατές μας και το λέω γιατί έχει μείνει άλλη μια προσφορά για ένα πρόγραμμα 989 κενό πρόγραμμα αποστολή στο 19400. 989 κενό πρόγραμμα αποστολή στο 19400 και λέμε τι ακριβώς είναι αυτό. Γιατί σε πρέπει να κουνάω το mouse για να υπάρχει ανανέωση εκεί στη σελίδα. Τώρα τα μαθαίνουμε σιγά σιγά. Ηρεμήστε. Είναι καινούριος ο επαγγελματικός μου χώρος που βρίσκομαι. Μια χαρά. 989 κενό πρόγραμμα αποστολή στο 19400 για ένα πρόγραμμα επαγγελματικού προσανατολισμού για τα παιδιά σας. Αρκεί όμως τα παιδιά σας να έχουν μια ηλικία συγκεκριμένη από τρίτη λυκείου έως τρίτη. Από τρίτη γυμνασίου έως τρίτη λυκείου, γιατί σε αυτές τις ηλικίες αναφερόμαστε. Για να βγάλουν εδώ οι κοπελιές μας ό,τι καλύτερο έχουν αυτά τα παιδιά, για να δουν και τι θέλουν να κάνουν στη ζωή τους. Αυτό. Λοιπόν, πάει ο Δημήτρης σε μια συνέντευξη. Απλά θα τα πούμε, γιατί αυτά είπαμε, θα τα πούμε αναλυτικά σε άλλες εκπομπές. Ναι, και να πούμε ότι έχουμε υπηρεσία ολόκληρη που απευθυνόμαστε σε ανθρώπους που αναζητούν εργασία και που ήδη κάθε ενδιαφερόμενος έχει και διαφορετικό στυλ και διαφορετική προσωπικότητα, κάθε φορά προσαρμοζόμαστε και οι συμβουλές που δίνουμε είναι εξατομικευμένες. Ναι. Οπότε εδώ πέρα, ας πούμε, θα κάνουμε κάποιο παράδειγμα. Θα σου πούμε δηλαδή κάποια πράγματα έτσι γενικώς. Αναλόγως λοιπόν πάντα τη θέση. Πάμε πάντα συγκεκριμένα με ένα συγκεκριμένο στυλ ντυσίματος. Ναι. Έτσι. Αυτό είναι ένα πράγμα που πάντα το επισημαίνουμε στους υποψήφιους. Μετά, στεκόμαστε. Αυτό εξαρτάται και με τη δουλειά ή πρέπει να είναι κάτι συγκεκριμένο? Η αλήθεια είναι ότι εξαρτάται από τη δουλειά. Ναι. Γιατί, ας πούμε, σε κλάδους που είναι πιο άνετο το περιβάλλον και να πάμε λιγάκι πιο πρόχειρα ντυμένοι, δεν έγινε τίποτα. Έτσι. Τώρα, από εκεί και πέρα, η στάση του σώματος λέει πολλά. Από το πώς θα χαιρετήσουμε μπαίνοντας μέσα, από το πόσο σφιχτή θα είναι η χειραψία, μέχρι το πόσο βλεμματική επαφή θα κρατάμε με τον άνθρωπο που μας παίρνει τη συνέντευξη, είναι στοιχεία που θα πρέπει να τα προσέχουμε πολύ. Εκεί νομίζω ότι απαιτείται μια χαλαρότητα. Ναι, μια χαλαρότητα. Χαλαρότητα τουλάχιστον ως προς το τι δείχνουμε. Ναι, ούτε πάρα πολλά, ούτε ότι είμαστε οι σούπερ. Όχι με αυτή την έννοια, αλλά μερικές φορές μια χαλαρότητα με την έννοια ότι αντιμετωπίζω πολύ ψύχραιμα την ερώτηση που μου κάνει αυτός που μου παίρνει μια συνέντευξη για τη δουλειά μου, έχει να κάνει με το πόσο σίγουρος ενδεχομένως νιώθω κι εγώ για αυτά που έχω να του πω. Σωστά. Πρέπει λοιπόν κάθε φορά να είμαι ούτε πολύ ψύχρεμος, ούτε πάρα πολύ να φαίνομαι αγχωμένος. Πρέπει να έχω να κρατάω μια μέση, ας πούμε, κατάσταση του πώς αισθάνομαι. Και
όπως είπαμε και πριν, φανταστείτε λοιπόν να μπαίνουμε μέσα σε μια δουλειά και να πάμε να χαιρετάμε τον άνθρωπο αυτόν και το χέρι μας να πέφτει κάτω. Αυτό δείχνει ότι δεν έχουμε καταρχάς αυτοπεποίθηση. Έτσι, αυτό ακριβώς. Ωραία. Μας έδωσε κάποια παραδείγματα. Θα ετοιμάσατε λίστες με το τι πρέπει να συζητήσουμε σε άλλες εκπομπές. Θα το ειδικεύσουμε όμως αρκετά. Πάμε παρακάτω. Για το βιογραφικό, μια πολύ σύντομη αναφορά για το πώς πρέπει να συντάξουμε ένα βιογραφικό, αλλά και αυτό θα το πιάσουμε αναλυτικά σε άλλη εκπομπή. Τι έχεις να μας πεις γι' αυτό? Πρέπει στο βιογραφικό να βγάλουμε όλες μας τα προσόντα και τα τυπικά, δηλαδή τις σπουδές μας, αλλά και τα ενδιαφέροντά μας, και να είναι σωστά τοποθετημένα μέσα στο χαρτί, ώστε να μην είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο βιογραφικό εκτενές και να κουράζει αυτόν που και το έχει. Και συνήθως δεν το βλέπει κανείς αυτό. Ακριβώς. Έτσι. Αλλά ούτε και πάρα πολύ σύντομο. Να φαίνονται λοιπόν όλα τα προσόντα μας, τόσο ώστε να κρατήσει τον άνθρωπο που το εξετάζει σε κάποιο ενδιαφέρον. Η ενότητα εδώ που λέει στο επάγγελμα εργασίας, ξαναμπείτε στο EduJob, σας το λέμε συνέχεια, γιατί ακριβώς επειδή το έχουμε και εμείς ανοιχτό εδώ μπροστά μας, να ξέρετε κι εσείς πού πάνω κάτω βρισκόμαστε. Είμαστε στη δεύτερη στήλη, επαγγέλματα εργασία. Εκεί που λέει τι ζητούν οι εργοδότες, τι ακριβώς εννοούμε? Έχουμε συνεντεύξεις από άτομα του HR, από στελέχη του HR, τα οποία ανάλογα με την εταιρεία στην οποία βρίσκονται. HR εννοούμε τον υπεύθυνο προσωπικού. Ακριβώς, ας το πούμε έτσι. Ακριβώς, που μας λένε ακριβώς στην εταιρεία στην οποία απασχολούνται, ποια είναι τα κριτήρια, ποιες είναι οι δεξιότητες, ποια θα ήταν τα προσόντα που θα είχε κάποιος υποψήφιος προκειμένου να γίνει η πρόσληψη από εκείνον. Οπότε υπάρχει και μια ενότητα συγκεκριμένη από διάφορες εταιρείες, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, τι ακριβώς ζητάνε. Τέλεια. Είμαστε κάπου στην μέση λοιπόν, έχει και άλλες ενότητες αρκετές, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε σήμερα. Ο 010 έχει πάρει το ένα πρόγραμμα για το παιδί του, ο 118 έχει πάρει το άλλο πρόγραμμα για το παιδί, ο κύριος Βρίνιος έχει γράψει και το όνομά του, και ο 985 επίσης είναι ο τρίτος τυχερός. Θα κρατήσουν τώρα εδώ οι καλεσμένες μας τα στοιχεία σας και θα σας ενημερώσουν για το πώς θα επικοινωνήσετε και με τα παιδιά, πώς θα γίνει η διαδικασία. Θα έρθουν από εκεί δηλαδή? Πώς θα γίνει? Όχι, δεν γίνεται τίποτα. Γίνεται μέσω ίντερνετ. Εξηγήστε το αυτό, μπράβο. Οπότε είναι πάρα πολύ εύκολο. Οπότε όπου και να μένουν, όπου και να κατοικούν, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, τα κάνουμε όλα ηλεκτρονικά. Mentoring λοιπόν. Ναι, αυτό θέλουμε τώρα να πούμε. Τέλεια. Ναι. Με την ομάδα των ειδικών βεβαίως που έτσι στελεχώνει όλη αυτή την πολύ ωραία ιστορία. Η μηχανή, σαλπάρει το πλοίο. Φεύγει το αεροπλάνο, έχετε γεια και αντίο. Από Αθήνα και Ερέτρια, έτσι άρχισαν όλα. Το Ηράκλειο, το Ρέθυμνο, τον Άγιο Νικόλα, το Χαλκίνα και ο Ροπό, μέχρι απάνω Κατερίνη. Κάποιος λέει μόνο ποιος έχει κουράγιο να μην. Και έτσι φαντάσου από Τρέβεζα και Γιάννενα στην Ήπειρο. Βρεθήκαμε στην Άξο και σε Πάρο και σαν την Πάρο. Τη Σκόπελο, τη Σκιάθο, φτάσαμε ως την Ήο. Στη Σάμο, στη Λίμνο, στη Χίο. Στη Σαμοθράκη, στη Μύκονο και Τίνο. Πιάτε πάλι πίσω, Λούτσα και Σχήνο. Ραψ, καρέγε, καρέγε, χίπο. Ραψ, καρέγε, καρέγε, one drop. Ραψ, καρέγε, καρέγε, χίπο. Ραψ, καρέγε, καρέγε, one drop. 8 παρατέταρτο, επίσκεψη στην αγορά και εδώ είμαστε Α989. Ζούμε αληθινά. Και έχουμε ασχοληθεί ιδιαίτερα σήμερα με ένα πάρα πολύ χρήσιμο κεφάλαιο, λόγω της εποχής που διανύουμε, 27,9% η ανεργία, και προσπαθούμε να δώσουμε κάποιες πληροφορίες παραπάνω που σε επόμενες εκπομπές θα είναι αρκετά πιο ειδικές για ζητήματα επαγγελματικού προσανατολισμού, διευκόλυνσης, αν θέλετε, το πώς θα συντάξουμε ένα βιογραφικό μας, το τι ζητούν οι εργοδότες, το πώς πρέπει να προετοιμαστούμε για μια συνέντευξη, ακόμα και για προπτυχιακές και μεταπτυχιακές σπουδές στο εξωτερικό και όχι μόνο. Σας είπαμε νωρίτερα, όλα αυτά σε μελλοντικές εκπομπές, σε μελλοντικά ραδιοφωνικά μας ραντεβού θα τα αναλύσουμε περισσότερο. Επίσκεψη στην αγορά και εδώ είμαστε.
day he spent at his lover's grave. Said his goodbyes to her family and friends, and packed his things in a rusted car and rode off in the rain, and came upon a church in ruin with an old man dwelling within. I said, watch where you stray, my friend. Μια ιδιαίτερως χρήσιμη συνάντηση σημερινή, νομίζω θα συμφωνείτε. Έντου Τζομπ λοιπόν, έχουμε δώσει ήδη κάποιες πληροφορίες στις οποίες θα σταθούμε αναλυτικά και ιδιαίτερως σε επόμενα ραντεβού μας. Με την Αθηνά Πετρέλη έχει αναλάβει το προϊόν αυτό εντός εισαγωγικών να το επικοινωνήσει και είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό. Και βεβαίως η ψυχολόγος, η Νίκη Μπίγκου, που μας δίνει μια άλλου είδους, αν θέλετε, κατεύθυνση σε αρκετά ζητήματα ή δικές μας απορίες σε ό,τι έχει να κάνει κάποια ουσιαστικά δεδομένα που έχουν σχέση με την αναζήτηση δουλειάς, με τον επαγγελματικό προσανατολισμό και πάει λέγοντας. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει τώρα στο Edu Job. Τι έχουμε ανοίξει, Νίκη μου? Αυτό είναι δικό μου κομμάτι. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει το κομμάτι του e-mentoring, δηλαδή οι εξατομικευμένες υπηρεσίες, ναι, που αφορούν μαθητές, φοιτητές και ενήλικες, και που κάνοντας, όπως είπαμε και πριν, αυτό είναι ακριβώς η υπηρεσία που προσφέραμε πριν στα SMS. Κάνοντας λοιπόν ο καθένας, για ανάλογα με το τι ζητάει, ανάλογα σε ποια ομάδα βρίσκεται, είναι μαθητής, είναι φοιτητής ή ενήλικας, μπαίνει σε μια διαδικασία συμπλήρωσης αντίστοιχων ερωτηματολογίων και τεστ, και μετά παίρνει ένα αποτέλεσμα που τον βοηθάει και τον διαφωτίζει στο ερώτημα που μπορεί να έχει. Δηλαδή, ο μαθητής, ας πούμε, μπορεί να διευκολυνθεί να δει ποια κατεύθυνση σπουδών του ταιριάζει και άρα πού να πάει. Και ένα απλό διαδικαστικό πράγμα που είναι και άγχος για πάρα πολλούς. Ας πούμε, βλέπω ότι έχει βοήθεια για την οργάνωση του μηχανογραφικού. Αυτό. Ξέρεις, μπορεί να γίνει και ένα λάθος ζωής σε αυτή την ιστορία, παιδιά. Είναι κάτι πολύ κρίσιμο, έτσι. Πάρα πολύ. Καθορίζει τη ζωή σου ολόκληρη. Και υποτροφίες βλέπω ότι έχει, άρα μπορεί να ξέρει και πριν ακόμη ασχοληθεί με κάποιο συγκεκριμένο κλάδο, τι είδους υποτροφίες, θα το πω αφαιρετικά, παίζουν εκεί. Σωστά. Άρα να ξέρω τι θα χτυπήσω. Ακριβώς. Έτσι, μπράβο. Και μ' αρέσει που είναι οργανωμένο σε 3 κατηγορίες. Πιάνει ηλικιακά. Μαθητές, μαθήτριες, μαθητές, φοιτήτριες, φοιτητές και τους ενήλικες. Γιατί και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ζωντανό κομμάτι της κοινωνίας και βεβαίως ένα κομμάτι που μαστίζεται ιδιαιτέρως. Και να πούμε ότι δεν μιλάμε μόνο για ανθρώπους που αναζητούν εργασία επειδή δεν έχουν, ναι, αλλά υπάρχουν και εμείς έχουμε αντιμετωπίσει αρκετά τέτοια θέματα. Υπάρχουν άνθρωποι που βρίσκονται ήδη σε κάποια εργασία, που δεν είναι ευχαριστημένοι από αυτό που κάνουν και επιλέγουν να κάνουν μια στροφή στην καριέρα τους. Υπάρχουν πάρα πολλοί τώρα πια. Πάρα πολλοί τώρα πια. Οπότε αναζητούν λοιπόν τρόπους πώς να εμπλουτίσουν ίσως τις γνώσεις τους ή να δουν ποιοι άλλοι τομείς θα τους τέριαζαν πέρα από αυτό τον τομέα που είχαν αποφασίσει αρχικά, και έτσι να κάνουν ένα επόμενο βήμα. Ωραία. Να δώσουμε ένα παράδειγμα, επειδή πιάσαμε μαθητές. Αφήνουμε τώρα τις φοιτήτριες και τους φοιτητές από την τελευταία κατηγορία για να καταλάβουν. Εδώ είμαστε, ενήλικες, έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, τι μπορεί να βρει κάποιος στην ηλικία μου, ας πούμε, μέσα εκεί που ενδεχομένως θέλει να αλλάξει δουλειά ή καριέρα. Ωραία. Καταρχάς μπορεί να βρει ποιοι άλλοι, λοιπόν, όπως είπα και πριν, ποιοι άλλοι επαγγελματικοί τομείς ταιριάζουν, ποια είναι τα ενδιαφέροντά του τα επαγγελματικά. Μετά, μπορεί να αναζητήσει να θέλει να κάνει κάποιο MBA. Οπότε και εκεί, μέσω αυτής της υπηρεσίας, βλέπουμε ποια είναι τα διαθέσιμα MBA που ταιριάζουν στα προσόντα του. Βλέπω πάλι σύνταξη βιογραφικού και προετοιμασία για συνέντευξη σε κάποια εργασία. Το αξιολόγηση δεξιοτήτων είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό γίνεται. Πώς γίνεται περίπου το αξιολόγηση δεξιοτήτων? Τεστ πάλι που συμπληρώνουν. Και σας το ξαναλέμε ότι όλα αυτά γίνονται ηλεκτρονικώς.
Δεν χρειάζεται δηλαδή ούτε να μετακινηθείτε, ούτε να ταλαιπωρηθείτε, τίποτα. Πάτε εκεί, το πατάτε και με την ομάδα των ειδικών. Το πατάτε. Καταλάβατε τέλος πάντων. Πόσο απλό. Έτσι πρέπει. Ναι, μια χαρά. Και με την ομάδα των ειδικών που ασχολούνται στο EduJob θα σας λυθεί οποιαδήποτε απορία και σίγουρα θα έχετε μια ιδιαίτερως χρήσιμη κατεύθυνση για όλα αυτά. Εντάχει, το μάθε πώς. Ευκαιρίες εργασίας, τι είναι αυτό από κάτω? Είναι αυτές που λέγαμε πριν, οι θέσεις εργασίας που υπάρχουν σε Ελλάδα και εξωτερικό. Κάθε μέρα. Τέλεια. Εξωτερικό είναι μόνο? Και Ελλάδα. Δημόσιο και ιδιωτικό. Έβρεση απασχόλησης νέων, οι οποίοι είναι κοντά στο 60% άνεργοι. Αφορά ακριβώς αυτό. Κοίτα τώρα, μέρα που διαλέξαμε να κάνουμε αυτό το θέμα. Νομίζω ότι εντελώς τυχαία ήταν πολύ χρήσιμο. Είναι εξειδικευμένη υπηρεσία που αναφέρεται σε νέους πρόσφατα που έχουν πάρει πτυχίο και αναζητούν εργασία. Ωραία. Και τους βοηθάμε να φτιάξουν ένα βιογραφικό, επειδή ακριβώς μπορεί να μην έχουν επαγγελματική εμπειρία εκεί. Εμείς βοηθάμε να στήσουμε ένα βιογραφικό έτσι ώστε να είναι πιασάρικο, ας πούμε, εντός εισαγωγικών στην αγορά εργασίας. Λοιπόν, θα το κάνουμε διαφορετικό την άλλη φορά. Θα μπω σε ρόλο. Αχα, ωραία. Θα το κάνουμε τώρα, μου ήρθε. Η αρθρογραφία τι είναι εδώ? Η ομάδα των επιστημόνων γράφει καθημερινά για θέματα είτε για ψυχολογίας, που είναι η ομάδα των ψυχολόγων, είτε για εξελίξεις, σπουδές και επαγγέλματα. Πώς το είπες αυτό? Εξελίξεις σε σπουδές και επαγγέλματα. Έχει διάφορα άρθρα. Ναι, είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Μπορούμε να το δούμε αυτό κάποια στιγμή. Ενημερώνονται καθημερινά. Και έχει να κάνει από μελέτες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από διάφορα που βγαίνουν γενικότερα στο διαδίκτυο. Πολύ και ωραία ιδέα. Και μου αρέσει και αυτό που γράφετε εδώ, πώς μπορείτε να εντυπωσιάσετε τους εργοδότες με απλές δεξιότητες. Είναι ένα άρθρο μας αυτό. Ναι, τέλεια, αντιδρώντας, λέει, με θετικό τρόπο σε μια αρνητική κριτική. Και αυτό ένα άρθρο ακόμα. Μπράβο. Λοιπόν, εξαιρετικά πήγε το πρώτο ραντεβού. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς το ευχαριστήθηκα. Τώρα, θα βγάλουμε τη θεματολογία μας, κάνουμε εδώ την συνεννόησή μας. Τίτλους, κανονικά. Βλέπετε ότι έχουμε χώρο να έρθει κι άλλος κόσμος. Ψυχολόγοι θέλετε, ειδικοί επιστήμονες που ασχολούνται και με την αρθρογραφία κτλ. Εδώ θα είμαστε ανατακτά χρονικά διαστήματα για να βοηθήσουμε τον κόσμο που το έχει ανάγκη. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα στην Νίκη Μπίγκου, ψυχολόγος, και Αθηνά Πετρέλη, υπεύθυνη επικοινωνίας του EduJob. Ξαναμπείτε μέσα, δείτε το, μελετήστε το, έτσι ώστε να ξέρετε κι εσείς την επόμενη φορά τι ακριβώς θέλετε να μας ρωτήσετε.